Στη μεγάλη αποκάλυψη ότι η Ρωσία χρησιμοποιεί διαστημικά όπλα στην προσπάθεια που καταβάλει να κερδίσει τον πόλεμο που μένεται στην Ουκρανία, προχώρησε με δημοσίευμά της η ειδησιογραφική ιστοσελίδα The Epoch Times. Και αν αρκετοί από εσάς βιαστείτε να πείτε ότι αυτά είναι σενάρια επιστημονικής φαντασίας, παραμύθια της Καλυμάς ή προσδώσετε άλλους παρόμοιους χαρακτηρισμούς, ίσως θα πρέπει άμεσα να αναθεωρήσετε την άποψή σας, γιατί το δημοσίευμα βασίζεται κυρίως σε δηλώσεις που πραγματοποίησε ο στρατηγός Τσαν Σάλτσμαν, επικεφαλής των διαστημικών επιχειρήσεων της διαστημικής δύναμης των ΗΠΑ, κατά τη διάρκεια ενός φόρουμ που αφορούσε την άμυνα του διαστήματος και το οποίο διεξήχθη στις 5 Απριλίου από το Ινστιτούτο Ραδιοδιαστημικών Μελετών Μίτσελ. Υποθέτουμε λοιπόν ότι τώρα πια έχουμε την προσοχή σας, γι' αυτό ας δούμε τι δήλωσε ο Αμερικανός στρατηγός. Η Ρωσία, είπε ο Τσαν Σάλτσμαν, διαθέτει επίγεια λέιζερ που είναι ικανά να επιτίθεται σε δορυφόρους, όπως επίσης και ειδικό εξοπλισμό ηλεκτρονικών παρεμβολών αλλά και αντιδορυφορικούς πυράβλους, και τόνισε ότι δεν έδειξαν ενδιασμούς σχετικά με τη δοκιμή αυτών των συστημάτων και έχουν κάθε πρόθεση να χρησιμοποιήσουν αντιδιαστημικά όπλα σε μια σύγκρουση, όπως βλέπουμε στον πόλεμο στην Ουκρανία. Έχουμε δει κυβερνοεπιθέσεις εναντίον παρόχων δορυφορικού διαδικτύου, καθώς και επίμονες παρεμβολές σε SATCOM και GPS. Σε αυτό το σημείο να εξηγήσουμε κάτι που πολλοί δεν γνωρίζουν. Το γνωστό σε όλους μας GPS, που βρίσκεται πλέον σε κάθε τηλεφωνική συσκευή, υπολογιστή, tablet κτλ., είναι ένα τεχνολογικό επίτευγμα του Αμερικανικού στρατού. Ναι, το GPS, με το οποίο μπορείς να προσδιορίσεις την θέση που βρίσκεσαι εσύ ή κάποιο αντικείμενο, το αυτοκίνητό σου κτλ., είναι μια δυτική εφεύρεση που αναπτύχθηκε για στρατιωτικούς σκοπούς και περνώντας τα χρόνια και μετά από πιέσεις που δέχτηκαν οι εκάστοτε αμερικανικές κυβερνήσεις, δόθηκε η χρήση του και στους πολίτες, όπως και στην αεροναυτιλία κτλ. Αυτό σημαίνει όμως ότι το Αμερικανικό Πεντάγωνο, αν κρίνει ότι πρέπει, μπορεί όποτε θελήσει να το απενεργοποιήσει ή ακόμα και να το κάνει να δίνει λάθος διταγμένες. Γι' αυτό το λόγο η Ρωσία εκτόξευσε ένα μεγάλο αριθμό δορυφόρων ώστε να δημιουργήσει το δικό της σύστημα γεωτοπισμού και να μην έχει καμία εξάρτηση από το δυτικό GPS. Επιστρέφοντας λοιπόν στις δηλώσεις του Αμερικανού στρατηγού, είπε ότι το διάστημα είναι αναμφισβήτητα ένας αμφισβητούμενος τομέας πολεμικής μάχης, θέλοντας να αναδείξει τη σημασία που έχει και αυτή τη στιγμή, αλλά κυρίως τα επόμενα χρόνια, το ποιος θα έχει την υπεροχή στο διάστημα. Άλλωστε, δεν θα πρέπει να ξεχνάμε και τις πρόσφατες εκτοξεύσεις πυράβλων που μετέφεραν απόρριτο φορτίο για λογαριασμό του Ρωσικού Υπουργείου Άμυνας, οι οποίες έχουν δημιουργήσει ένα πλήθος ερωτηματικών αλλά και ανησυχιών στο τι είναι αυτά τα απόρριτα φορτία. Νέα ρωσικά διαστημικά όπλα, νέοι κατασκοπευτικοί δορυφόροι, κανείς δεν ξέρει, εκτός φυσικά από τους ανώτατους Ρώσους αξιωματούχους, όπως ο Ρώσος πρόεδρος Βλαντιμίρ Πούτιν, που με μια απίστευτη σύμπτωση, και ενώ παρακολουθούσαμε αυτό το δημοσίευμα της The Epoch Times, αυτό συναντούσε χθες τον διευθύνοντα σύμβολο της Roscoms, Γιούρι Μπορίσοφ, για την ημέρα κοσμοναυτικής, ώστε να συζητήσουν για την οικονομική κατάσταση της βιομηχανίας και τα σχέδια για την ανάπτυξη ενός πολυδορυφόρικου αστερισμού, καθώς και τη δημιουργία ενός ρωσικού τροχιακού σταθμού. Ενώ λίγο αργότερα μίλησε σε μια πανηγυρική συνάντηση στο κρατικό παλάτι του Κρεμλίνου αφιερωμένη στην ημέρα κοσμοναυτικής. Η Ρωσία σίγουρα θα εξερευνήσει το διάστημα, σίγουρα θα εργαστούμε προς αυτή την κατεύθυνση. Για εμάς αυτές είναι προηγμένες τεχνολογίες απαραίτητες στη γη. Αυτή είναι μια ποιοτικά διαφορετική κλίμακα για την ανάπτυξη της επιστήμης και της οικονομίας μας, ένα αξιόπιστο, σύγχρονο επίπεδο εθνικής ασφάλειας, είπε ο Βλαντιμίρ Πούτιν, και όπως όλα δείχνουν, η επόμενη στάση αντιπαράθεσης μεταξύ της Δύσης και της Ρωσίας θα είναι το διάστημα.